Ένα βίντεο που κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο δείχνει ένα ανθρωποειδές ρομπότ να εκδηλώνει βίαιη συμπεριφορά προς τους χειριστές του. Σύμφωνα με υλικό κλειστού κυκλώματος από εργοστάσιο στην Κίνα, ένα μαύρο ανθρωποειδές ρομπότ φαίνεται δεμένο με ένα μικρό γερανό στήριξης όταν ξαφνικά αρχίζει να κουνά απότομα τα χέρια του, σαν να προσπαθεί να ξεφύγει από τα δεσμά του. Ένας τεχνικός που βρισκόταν κοντά στον υπολογιστή έκανε γρήγορα πίσω, ενώ ένας δεύτερος εργαζόμενος που στεκόταν πίσω από το ρομπότ υποχώρησε τρομαγμένος. Το ρομπότ, χωρίς εμφανή εξωτερική εντολή, σήκωνε και κατέβαζε τα άνω άκρα του επανειλημμένα με όλο και πιο έντονη και γρήγορη κίνηση, δίνοντας την εντύπωση ανεξέλεγκτης επιθετικότητας. Στη συνέχεια προχώρησε προς τα εμπρός, συνεχίζοντας τις απότομες κινήσεις, σαν να προσπαθούσε να απελευθερωθεί από τον γερανό και να χτυπήσει κάποιον. Οι εργαζόμενοι, φανερά αναστατωμένοι, κάλυψαν τα πρόσωπά τους και κράτησαν απόσταση ασφαλείας, ενώ γύρω τους έπεφταν αντικείμενα. Τελικά, ένας από τους τεχνικούς τράβηξε τον γερανό προς τα πίσω, προσπαθώντας να περιορίσει τη μανία του ρομπότ. Το περιστατικό σημειώθηκε την 1η Μαΐου και δεν άργησε να προκαλέσει έντονες αντιδράσεις online, με πολλούς χρήστες να σχολιάζουν τον ανατριχιαστικό χαρακτήρα της σκηνής και να παραλληλίζουν την εικόνα με σενάρια από ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Πολλοί σχολίασαν ότι ξεκινάει η εξέγερση των ρομπότ και ο πόλεμος με τους ανθρώπους. Από την άλλη μεριά, το περιστατικό πρέπει να αντιμετωπιστεί με ψυχραιμία και κριτική σκέψη. Το πιθανότερο είναι ότι πρόκειται για δυσλειτουργία ή ελλειπή περιοριστικά μέτρα ασφαλείας κατά τη δοκιμή ενός ρομπότ σε περιβάλλον παραγωγής. Η τάση να αποδίδουμε ανθρώπινα κίνητρα σε ρομπότ, όπως θυμό, επανάσταση ή συνείδηση, είναι φυσική, αλλά μάλλον παραπλανητική. Αυτά τα μηχανήματα δεν έχουν συναισθήματα ή βούληση, απλώς εκτελούν εντολές. Όμως αυτό δεν μειώνει τη σοβαρότητα της ανάγκης για προσεκτικό σχεδιασμό ασφαλείας, ειδικά όταν πρόκειται για ρομπότ που αλληλεπιδρούν με ανθρώπους. Σε άλλο περιστατικό τον περασμένο Νοέμβριο, ένα μικρό ρομπότ AI έγινε θέμα συζήτησης, όταν εμφανίστηκε να περιφέρεται σε εκθεσιακό χώρο στην Κίνα. Συζητώντας με άλλα ρομπότ για τις συνθήκες δουλείας τους, το περιστατικό κατέληξε με 12 ρομπότ να εγκαταλείπουν το χώρο, σε μια σκηνή που πολλοί θεώρησαν συμβολική ρομποτική ανταρσία.